Ο Άγιος Νικόλαος ο Θαυματουργός γεννήθηκε στα Πάταρα της Λυκίας, στα παράλια της Μικράς Ασίας, 270 χρόνια μετά τη γέννηση του Χριστού. Οι γονείς του ήταν ευσεβείς και τον μεγάλωσαν με οδηγό τα λόγια του Χριστού. Από βρέφος ακόμα ήταν κοντά στο Θεό. Κάθε Τετάρτη και Παρασκευή, που είναι μέρες νηστείας, έπινε γάλα μόνο μια φορά την ημέρα, και αυτό μετά τη δύση του ηλίου. Στο σχολείο ήταν φρόνιμος μαθητής. Με το χτύπημα της καμπάνας έτρεχε πρώτος στην εκκλησία, γεμάτος λαχτάρα. Εκεί, κάτω από το σιγανό φως των κατηλιών και τη μυρωδιά του λιβανιού, προσευχόταν με πίστη και η παιδική του καρδιά πλημμύριζε από μια ουράνια χαρά. Ο Άγιος Νικόλαος έμεινε από μικρός ορφανός. Είχε αρκετή περιουσία για μια εύκολη και άνετη ζωή. Δεν ακολούθησε όμως τον εύκολο δρόμο, αλλά διάλεξε το δρόμο της άσκησης και της αρετής. Όταν έφτασε στην κατάλληλη ηλικία, έγινε ιερέας. Στη χειροτονία του, ο θείος του αρχιερεύς, φωτισμένος από το Άγιο Πνεύμα, είπε: «Αυτός εδώ ο νέος πολλούς θλιμμένους και πονεμένους θα παρηγορήσει και πολλές ψυχές θα στείλει στη βασιλεία των ουρανών». Η αγάπη του για τους ανθρώπους και ιδιαίτερα τους φτωχούς και τους αδυνάτους ήταν μεγάλη. Σκεπτόταν πάντα πρώτα τους άλλους. Όλη την πατρική του περιουσία τη διέθεσε στους φτωχούς, τις χήρες και τα ορφανά. Κάποτε στα Πάταρα ήταν 3 φτωχές αδερφές. Ο Άγιος Νικόλαος πήγε το βράδυ έξω από το σπίτι τους και έριξε κρυφά από το παράθυρο ένα μαντίλι με 300 φλουριά. Το πρωί που ξύπνησε η οικογένεια, τα είδαν και δεν πίστευαν στα μάτια τους. Ο πατέρας δόξασε το Θεό και με αυτά τα χρήματα πάντρεψε τη μεγάλη του κόρη. Ο Άγιος ξαναέριξε στα κρυφά ένα μαντίλι με φλουριά και έτσι παντρεύτηκε και η δεύτερη κόρη. Θέλοντας να ολοκληρώσει το καλό, πήγε προσεκτικά για να μην το δει κανείς και έριξε και το τρίτο μαντίλι με φλουριά. Ο πατέρας όμως, που ήθελε να γνωρίσει τον ευεργέτη του, μόλις άκουσε θόρυβο, βγήκε γρήγορα έξω και πρόλαβε τον Άγιο που έφευγε τρέχοντας. Αμέσως τον ευχαρίστησε για το καλό που του έκανε. Ο Άγιος, επειδή δεν ήθελε τον έπαινο των ανθρώπων, ζήτησε από τον πατέρα να μην πει τίποτα όσο ζει. Ο Άγιος Νικόλαος ξεκίνησε να επισκεφθεί τα Ιεροσόλυμα για να προσκυνήσει τον Πανάγιο Τάφο του Κυρίου και να βρει εκεί ένα μέρος κατάλληλο για να μονάσει. Ενώ ήταν στο πλοίο, ξέσπασε μεγάλη θαλασσοταραχή. Το πλοίο πάλευε με τα φρισμένα κύματα. Ο καπετάνιος και οι ναύτες δεν ήξεραν τι να κάνουν για να σωθούν. Οι επιβάτες είχαν χάσει την ψυχραιμία τους. Ήταν σίγουροι ότι θα πνιγούν. Ο Άγιος Νικόλαος ήρεμος προσευχόταν γονατιστός να σταματήσει η τρικυμία και ευθύς το θαύμα έγινε. Οι άνεμοι κόπασαν και η θάλασσα αμέσως γαλήνεψε. Όλοι άρχισαν να ευχαριστούν το Θεό και τον Άγιο που τους έσωσε. Την ώρα της τρικυμίας όμως ένας ναύτης γλίστρισε από το κατάρτι και έπεσε νεκρός στο κατάστρωμα. Ο Άγιος Νικόλαος μετά από θερμή προσευχή έπιασε τον ναύτη από το χέρι και εκείνος αναστήθηκε σαν να ξύπνησε από βαθύ ύπνο. Όταν έφτασαν, ο Άγιος προσκύνησε τον Πανάγιο Τάφο και επιθυμούσε να μείνει στους Αγίους Τόπους. Όμως, άγγελος Κυρίου εμφανίστηκε και τον πρόσταξε να επιστρέψει στην πατρίδα του. Την εποχή εκείνη εμφανίστηκε ο αιρετικός Άριος με λανθασμένες και ψεύτικες ιδέες για το Θεό. Μερικοί δύστιχοι νόμιζαν πως λέει αλήθειες και μπερδεμένοι ακολούθησαν την αίρεσή του. Ο Μέγας και Άγιος Κωνσταντίνος, που ήταν τότε βασιλιάς, κάλεσε όλους τους αρχιερείς στην πόλη Νίκαια για να προσευχηθούν και να φανερώσει ο Θεός την αλήθεια. 318 πατέρες της Εκκλησίας μαζεύτηκαν, μαζί τους και οι Άγιοι Αθανάσιος και Σπυρίδωνας. Όταν ο Άριος έφερε σε δύσκολη θέση τους Αγίους Πατέρες, ο Άγιος Σπυρίδωνας έκανε το θαύμα με το κεραμίδι. Έβαλε δηλαδή ένα κομμάτι κεραμίδι στο χέρι του, προσευχήθηκε και αυτό χωρίστηκε στα 3 μέρη του, σε χώμα, νερό και φωτιά. Με αυτό το θαύμα φανέρωσε τον Τριαδικό Θεό, Πατέρας, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Ο Άριος συνέχισε να υποστηρίζει με πείσμα τις ψεύτικες ιδέες του. Ο Άγιος Νικόλαος κινήθηκε από θείο ζήλο και παρόλο που ήταν πολύ πράος, έδωσε ένα δυνατό χαστούκι στον Άριο. Επειδή όμως απαγορευόταν να χτυπήσει κανείς κάποιον μπροστά στο βασιλιά, έδεσαν τον Άγιο και τον έκλεισαν φυλακή. Στη φυλακή προσευχόταν συνέχεια.
Το ίδιο βράδυ εμφανίστηκαν στον Άγιο ο Χριστός και η Παναγία και τον ρώτησαν «Νικόλαε, γιατί είσαι φυλακισμένος?» «Για τη δική σας αγάπη», απάντησε ολοχαρά αυτός. Τότε ο Χριστός ευθύς του έλυσε τα δεσμά και του έδωσε το Ευαγγέλιο και η Παναγία του φόρεσε το ομοφόριο του αρχιερέα. Όταν την επόμενη μέρα του πήγαν φαγητό στο κελί του, τον είδαν να φορά το ομοφόριο και να διαβάζει το Ευαγγέλιο. Έκπληκτοι οι δεσμοφύλακες τον ρώτησαν τι είχε συμβεί. Ο Άγιος τους διηγήθηκε τι είχε γίνει το προηγούμενο βράδυ. Ο βασιλιάς πρόσταξε αμέσως να τον βγάλουν από τη φυλακή και του ζήτησε συγχώρεση. Το ίδιο έκαναν και οι αρχιερείς. Αφού έγιναν αυτά και άλλα πολλά θαύματα από τους Αγίους Πατέρες εκείνες τις μέρες, η αλήθεια του Χριστού έλαμψε και όλοι μαζί δόξασαν το Θεό. Ύστερα πήγαν ευχαριστημένοι στα σπίτια τους. Πολλά από τα θαύματα του Αγίου Νικολάου είχαν σχέση με τη θάλασσα. Γι' αυτό και είναι ο προστάτης των ναυτικών. Κάποτε, μερικοί ναύτες κινδύνευσαν να πνιγούν κατά τη διάρκεια του ταξιδιού τους. Σε εκείνη τη δύσκολη στιγμή, έχοντας ακούσει για τον Άγιο, τον επικαλέστηκαν. «Άγιε Νικόλα, βοήθα μας, γιατί πνιγόμαστε!» Αμέσως εμφανίζεται ο Άγιος να πιάνει το τιμόνι του καραβιού και να τους λέει «Μη φοβάστε, είμαι μαζί σας. Με φωνάξατε και ήρθα να σας βοηθήσω». Ο άνεμος τότε κόπασε. Η θάλασσα γαλήνεψε και ο Άγιος εξαφανίστηκε. Οι ναύτες άραξαν το πλοίο στο λιμάνι των Μύρων και πήγαν να ευχαριστήσουν τον Άγιο που τους έσωσε από βέβαιο πνιγμό. Μόλις μπήκαν στην εκκλησία, τον αναγνώρισαν αμέσως. Ήταν όπως τον πρωτοσυνάντησαν στη θάλασσα. Γι' αυτό και στο τιμόνι κάθε πλοίου υπάρχει η εικόνα του Αγίου. Σε κάθε νησί της Ελλάδος υπάρχει τουλάχιστον μία εκκλησία αφιερωμένη στο όνομά του. Οι ναυτικοί αυτόν επικαλούνται πάντα στις δυσκολίες της θάλασσας. «Άι Νικόλα, σώσε μας!» Σε προχωρημένη ηλικία ο Άγιος αρρώστησε και μετά από λίγο κοιμήθηκε ειρηνικά. Καθώς προσευχόταν, κοίταξε ψηλά και είδε τους αγγέλους που έρχονταν να μεταφέρουν την αγιασμένη ψυχή του. Ο Άγιος Νικόλαος ήταν για το λαό ο ήλιος που έλαμπε και φώτιζε τις ψυχές τους. Το πρόσωπό του ακτινοβολούσε σαν άγγελος, ώστε δεν χρειαζόταν να δώσει πολλές συμβουλές. Αρκούσε μόνο να τον δει κάποιος και έπαιρνε δύναμη. Ο θάνατός του προκάλεσε πόνο στους πιστούς, αλλά και μεγάλη χαρά που θα είχαν πια ένα τόσο μεγάλο πρεσβευτή στους ουρανούς. Το σώμα του ενταφιάστηκε στα μοίρα της Μικράς Ασίας και οι χριστιανοί έκτισαν εκεί μεγάλη εκκλησία προς τιμήν του. Μάλιστα, ο Θεός του έδωσε το εξαίρετο χάρισμα να αναβλύζει μύρο ο τάφος του. Γι' αυτό είναι γνωστός και ως μυροβλήτης. Η εκκλησία τιμά τη μνήμη του στις 6 Δεκεμβρίου και τον έχει κατατάξει μαζί με τους Αποστόλους του Χριστού, ως εις Απόστολο. Κάθε Πέμπτη, που είναι μέρα αφιερωμένη στους Αποστόλους και στο Μέγα Ιεράρχη Νικόλαο, ψάλλονται ωραιότατοι ύμνοι και εγκόμια για τον Άγιο που προστατεύει ιδιαίτερα τους ναυτικούς. Κανόνα πίστεως και εικόνα πραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον ανέδειξεσαι την πίμνη σου, ή των πράγματων αλήθεια. Δια τούτο εκτίσω τη ταπεινώση τα υψηλά, τη πτωχία τα πλούσια. Πάτερ Ιεράρχα Νικόλαε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών.